Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιώργος και σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε Fortnite από το κινητό. Θα πάτε στο Google ή στο Play Store και θα γράψετε Nvidia GeForce Now και θα σας βγάλει Nvidia GeForce Now εδώ πέρα. Θα πατήσετε την εγγραφή που λέει και τότε θα μπείτε μέσα. Και λοιπόν περιμένουμε να μας βάλει. Και τώρα εσάς θα σας ζητήσει λογικά ένα sign up να βάλετε κάτι και μόλις βάλετε το sign up πρέπει να πάτε στις τρεις γραμμές εδώ, να πατήσετε ρυθμίσεις και αν θέλετε να παίξετε συγκεκριμένα μόνο Fortnite θα πάτε στην Epic Games και θα συνδέσετε το λογαριασμό σας ή για τις Ubisoft άλλα παιχνίδια όπως The Crew 2 και τέτοια. Το Steam, το Xbox σας λογαριασμό, εγώ έχω βάλει μόνο Ubisoft και Epic Games. Με αυτά είμαι κομπλέ. Οπότε πατάμε πάλι τις γραμμές, πάμε στα παιχνίδια, θα ψάξετε εδώ πέρα στο Fortnite ή μπορείτε και να τα γράψετε από εδώ πέρα τα παιχνίδια που θέλετε. Δεν τα έχει όλα τα παιχνίδια, υπενθυμίζω. Και ναι, θα τα βάλετε στη βιβλιοθήκη σας και τότε θα μπείτε στο Fortnite. Λοιπόν, θα πατήσετε εδώ πέρα που λέει παιχνίδι και θα σας βάλει εδώ πέρα. Θα γίνεται ανάλυση δικτύου κάθε φορά για να μπείτε. Θέλει να δει το δίκτυό σας, είναι καλό, αν είναι κακό ή μέτριο. Τώρα, εμένα μου το είχε κάνει πριν που μπήκα λίγο και μου έδειξε, θα σας βγάλει ή να δοκιμάσετε ξανά ή συνέχεια. Και θα σας βγάλει εδώ πέρα να περιμένετε wait. Και όταν μπείτε στο παιχνίδι, που αυτό θα γίνει αν είστε τυχεροί και σας βάλει κατευθείαν, μόλις κάνετε έχετε καλό δίκτυο ή αλλιώς έχετε πληρώσει RTX, υπάρχει κι άλλος τρόπος όμως. Αν από 179, ξέρω εγώ εσάς μπορεί να σας λέει 200, την επόμενη μέρα να σας είναι 19, 18, εκεί πέρα. Αν όμως περιμένετε λίγο και σας πάει 0 ή λίγο πιο κοντά στο 0 που θα σας βάλει και τότε θα μπείτε στο Fortnite. Μπορείτε να παίζετε Fortnite κάθε μισή ώρα, δηλαδή αν κάνετε το wait και μπείτε μπορείτε να παίξετε Fortnite για μισή ώρα. Αν είστε σε match ή γενικά σε creative στα πάντα και βγείτε κατά λάθος, μετά μπορείτε να ξαναμπείτε χωρίς wait για αυτή τη μισή ώρα και θα σας βάλει πάλι στο match που ήσασταν. Άρα αυτό είναι καλό στην ουσία και κάθε μισή ώρα μπορείτε να μπαίνετε με wait ναι μεν, αλλά μπορείτε να μπαίνετε, κάτι είναι και αυτό. Αυτά ήταν οι πληροφορίες για το Fortnite στο Nvidia. Επίσης μπορείτε να συνδέσετε και controller PS4, PS5, keyboard, mouse, ό,τι θέλετε και να παίξετε. Μπορείτε και άλλα παιχνίδια όπως είπα. Αυτό ήταν το σημερινό tutorial. Κάντε μια εγγραφή, ένα like και ένα καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye!